Παιδιά, καλώς ήρθατε, τι κάνετε, πώς είστε, να ξαναπούμε καλή χρονιά σε όλους, υγεία, ευτυχία. Και εγώ είμαι χαρούμενη γιατί πάλι έκανα τα ψώνια μου και πρώτη φορά από Τίμου. Οπότε ήρθε η ώρα να δούμε τι είναι αυτό πια το Τίμου. Γιατί εδώ πέρα έχω μπόλικα πραγματάκια, κοιτάξτε εδώ πέρα, μου έρθει ένα πολύ μεγάλο πακέτο. Έχω πολλά πράγματα να σας δείξω και ελπίζω να σας αρέσουν. Πριν ξεκινήσω να σας πω ότι ευχαριστώ το Τίμου που μου δίνει την ευκαιρία να σας δείξω τόσο ωραία πράγματα. Φυσικά έχω εκπτωτικό κωδικό, δεν κερδίζω κάτι από αυτό, αλλά εσείς μπορείτε να κερδίσετε 100 ευρώ σε κουπόνια. Θα σας το αφήσω εδώ, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Είτε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον κωδικό όπως τον βλέπετε εδώ πέρα, είτε μπορείτε να πατήσετε τα link. Θα σας έχω όλα τα link από κάτω για το site, για τα προϊόντα ένα-ένα και θα προσπαθήσω να σας έχω και τιμές. Δεν καθυστερώ άλλο, ξεκινάμε. Το πρώτο που βλέπω είναι αυτό εδώ που είναι μία λάμπα που φορτίζει με τον ήλιο. Την βάζεις και φορτίζεις τον ήλιο. Εδώ πέρα έχει βιδούλες για να την καρφώσεις. Έχει λογικά, αυτό είναι βάση. Εδώ πέρα είναι το φωτιστικό το ίδιο. Έχει και on-off. Έχει εδώ πέρα το καλώδιο που συνδέεται. Εδώ πέρα έχει τηλεκοντρόλ για on-off και έχει και διάφορα mode, έχει δηλαδή διάφορες επιλογές, θα το δούμε και στην πράξη. Και εδώ πέρα είναι που θα φορτίζει το ηλιακό πάνελ. Τέτοια ηλιακά πάνελ, σε εμάς που είμαστε ειδικά σε σπίτι με κήπο, χρειάζονται πάρα πολύ. Έχουμε βάλει και στην πόρτα, γιατί έρχονται οι γιαγιάδες και δεν σκοτώνονται. Δεύτερο αντικείμενο. Έχω τρέλα με τα δαχτυλίδια και μου τα παίρνει και η μικρή και δεν ξέρω τι δαχτυλίδια έχω και γενικά δεν είναι περιποιημένα. Λοιπόν, και πήρα αυτή εδώ τη θήκη. Είχε πάρα πολλές θήκες, είχε ας πούμε μισή-μισή που να έχει ας πούμε να βάζει και βραχιόλια. Εγώ τα ήθελα όμως μόνο για τα δαχτυλίδια μου, γιατί έχω πάρα πολλά δαχτυλίδια και θέλω να τα βλέπω. Και είναι και πολύ ωραία ποιότητα, είναι βελούδινο. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Δεν θα μπορούσα να αφήσω την Αριάννα χωρίς μια ωραία στέκα. Κοιτάξτε εδώ. Είναι αρκετά μικρούλα, δεν είναι δηλαδή τόσο για μένα νομίζω. Κοιτάξτε. Αλλά είναι πάρα πολύ γλυκιά και μια μικρούλα έτσι σαν την Αριάννα που είναι χαριτωμένη. Και είναι με περιλίτσες και με τριανταφυλάκια. Κοιτάξτε εδώ τι όμορφο που είναι. Ορίστε. Με έχει πιάσει τελευταία και κάνουμε κατασκευές. Επειδή μου αρέσει πάρα πολύ η υφή του μάρμαρου, σκέφτηκα να πάρω μια ταινία με υφή μάρμαρου, αυτοκόλλητο, και μπορείς να δώσεις την υφή μάρμαρου σε κάποια επιπλάκια που μπορεί να είναι παλιά. Το σκεφτόμουν και για το γραφείο μου που είναι ξύλινο. Μήπως το αναβάθμιζα έτσι λιγάκι. Λοιπόν, σας έχω προλογίσει και σας έχω πει ότι ανοίξαμε ένα showroom. Ο χώρος που είχαμε ουσιαστικά το γραφείο μας το κάναμε έτσι πιο να δέχεται κόσμο για να μπορείτε να δείτε τα πράγματά μου. Και μέσα σε όλα έχω και δαχτυλιδάκια. Και πήρα αυτό εδώ. Βέβαια μπορεί να τα έχεις και στο σπίτι. Αυτό παίρνει λιγότερα δαχτυλίδια, δηλαδή μπορείς να έχεις κάπου στο μπουντουάρ σου και να βλέπεις και τα δαχτυλίδια σου και τα σκουλαρίκια. Και το άλλο μπορούσες να βάλεις και σκουλαρίκια. Οπότε πήρα αυτό εδώ που είναι ξύλινο. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η λεπτομέρεια, γιατί έχουμε βάλει και κάπως ξύλο μέσα στο γραφείο. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι μια βάση που μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις με πολλούς τρόπους. Εγώ σκέφτομαι μάλλον να τη βάλω κάπου στο μαγαζί, αλλά η κανονική της χρήση, θα ανοίξουμε, είναι για κούπες. Σε αυτού είναι ένα ξυλάκι, μία βάση, εδώ, και έχει και άλλα ξυλάκια με βίδες. Παιδιά, έχει και το άλεν μέσα. Έλα, το έχουμε, τελείωσα. Λοιπόν. Και είναι και πάρα πολύ ωραίο στην κουζίνα. Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι. Να έχεις τις κούπες σου. Εγώ σκέφτομαι να βάλω κάτι στο μαγαζί, ή σαν scrunchies, ή σαν μπρελόκ, κάτι τέτοιο. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Είναι βασικά όπως τα έβλεπα στις φωτογραφίες. Λοιπόν, βλέπω εδώ πέρα. Λοιπόν, τι άλλο πήρα. Έχω δει, δεν ξέρω αν τα έχετε πετύχει, αυτές τις οδοντόβουρτσες για τα παιδάκια.
Έλεγαν διαφορετικές ηλικίες, τα δικά μου ξέρετε είναι δίδυμα, αλλά έχουν μεγάλη διαφορά δηλαδή στην ανάπτυξη, ενώ είναι δίδυμα. Για την Αριάννα πήρα 2-6 χρονών και για τον Άγγελο πήρα 7 με 12 χρονών. Είναι και οι δύο 5,5. Οπότε πήρα αυτές τις οδοντόβουρτσες. Αν κάνουν τη δουλειά που λένε, πραγματικά θα κάνουν το βούρτσιμα των δοντιών των παιδιών παιχνιδάκι. Κοιτάξτε πώς είναι. Βάζεις, φαντάζομαι, εδώ πέρα μέσα το δοντόκρεμα και κάνει έτσι το παιδάκι, το γυρίζει. Έχω μεγάλη αγωνία να δω αν αυτό πραγματικά λειτουργεί. Επόμενο, τι έχω εδώ μέσα, η Solid Building Gel. Τι κάνω εγώ? Σας είχα κάνει βιντεάκι και αυτό εδώ πέρα το manicure που έκανα στις γιορτές. Πείτε μου αν θέλετε να σας το ανεβάσω. Δεν το ανέβασα γιατί απλά ήμασταν κρυωμένοι όλες τις γιορτές και δεν μπόρεσα να κάνω πάρα πολλά πράγματα. Ή ήμουν άρρωστη εγώ ή φρόντιζα κάποιον άλλον άρρωστο. Λοιπόν, όμως τι κάνω τώρα? Έχουν μακρύνει πάρα πολύ τα νύχια μου και επειδή κάνω ημιμόνιμο το τελευταίο διάστημα, τα χτίζω και λίγο. Δηλαδή βάζω κάποιο τζέλ το οποίο του δίνει κάτι σαν... τους δίνει κάποιο όγκο και δεν σπάνε. Γιατί σκέτο το ημιμόνιμο μου σπάγανε ειδικά αυτά τα νύχια εδώ, μέσα στη μέση. Και τώρα έχουν γίνει τεράστια. Οπότε χρησιμοποιώ αυτά τα τζέλ. Είναι κόκκινο. Το βλέπετε? Λοιπόν, εδώ πέρα έχω ένα ρολόι. Έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο ρολόι στο σαλόνι που είναι πάνω από το τζάκι στρογγυλό. Τι γίνεται όμως? Εγώ θέλω να διακοσμήσω και αλλιώς το τζάκι. Θέλω να βάλω ένα καθρέφτη, θέλω να βάλω κάποια μπλούδια, θέλω κάπως να το κάνω διαφορετικά. Και όταν βγάζω αυτό το ρολόι, χανόμαστε. Και είπα να πάρω ένα ρολόι που να μπορεί να το βάλουμε στη βιβλιοθήκη. Είναι με μπαταρίες, αλλά βλέπω ότι μπαίνει και στην πρίζα, με USB. Νομίζω ότι κατάφερα να το βάλω στο πλάνο. Είναι αυτό εδώ. Και θα χρειαστεί φυσικά και η βοήθεια του Βασίλη για να το προγραμματίσει, γιατί δεν θα ασχοληθώ εγώ καν. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, πάρα πολύ ευχαριστημένη και με αυτό. Και μου αρέσει που και το καλώδιο. Μπορείτε να τα βρείτε όλα στο κουτί περιγραφής. Σας έχω όλα τα link αν σας άρεσε οτιδήποτε. Πήρα κάτι για τη δουλειά, για να δούμε και αυτά πώς είναι. Και πήρα 2 κουμπώματα για τσάντες. Όσοι ξέρετε, φτιάχνω τσαντούλες, γιατί δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Είναι το πιο ωραίο κούμπωμα για τσάντα που έχω δει. Και πήρα σε ένα μαύρο, μεταλλικό και ένα χρυσό. Πείτε μου αν δεν έχετε δει πιο χαριτωμένο κούμπωμα για τσάντα. Νομίζω ότι είναι ό,τι πιο ωραίο έχω δει. Ορίστε. Και σαν ποιότητα είναι ωραίο, είναι μεταλλικό, είναι βαρύ. Εδώ πέρα έχω πάρει μια ταινία. Την περίμενα πώς και πώς, γιατί θέλω να κάνω κάποιες κατασκευές. Και κοιτάξτε, είναι μια χρυσή ταινία. Μπορείς να την βάλεις σε διάφορα σημεία. Το σκεφτόμουν και για το σπίτι είναι ωραία, για να κάνω κάποιες κατασκευές, αλλά και στο μαγαζί. Θα σας αποκαλύπτω τώρα όλα τα μυστικά μου. Θα έρχεστε να τα βλέπετε όλα χρυσά και μαρμάρινα και θα είναι όλα αυτοκόλλητα από το τίμου. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ όμορφη και μπορείς έτσι, με πολύ απλά πράγματα, να αναβαθμίσεις ένα παλιό έπιπλο, να κάνεις μια μικρή κατασκευή, να φτιάξεις κάποια πραγματάκια και να το κάνεις με αυτό. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Κατάλαβα τι είναι και αυτό. Ήμουνα σε σκέψεις τι να κάνω με τα γυαλιά μου. Έχω πάρα πολλά γυαλιά. Και τα γυαλιά τα έχω στο σιρτάρι με τα καλλιτικά μου και τα βάζω μέσα στο κουτί, γιατί δεν μου αρέσει το ένα να πέφτει πάνω στο άλλο και να γρατζουνιούνται. Και έψαχνα μια λύση, κάπως να μπορώ να τα βλέπω, να μην τα ψάχνω και ταυτόχρονα να είναι ωραία και περιποιημένα. Και βρήκα αυτή εδώ τη βάση. Είχε πολλές βάσεις για γυαλιά, να πω. Είχε σαν σκαλοπατάκια, είχε πάρα πολλά πράγματα, αλλά εγώ ήθελα όσο δυνατόν να είναι σε λιγότερο χώρο, να μην πιάνουν πολύ χώρο. Και πάμε να το συναρμολογήσουμε και αυτό. Και ψιλοέτοιμο. Χωράει 3 γυαλιά άνετα, ένα πλευρά, κοιτάξτε τι ωραία. Σε πόσο μικρό χώρο μπορείς να βάλεις τα γυαλιά σου, μου αρέσει πάρα πολύ. Παίζει να είναι από τα αγαπημένα μου εδώ πέρα από αυτές τις αγορές. Τέλειο, τέλειο. Πείτε μου αν είναι χρήσιμο, εγώ το βρίσκω πάρα πολύ χρήσιμο. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, αυτό εδώ το πήρα για το μαγαζί. Αλλά ωραιότατα θα μπορούσε να είναι και για το σπίτι. Λοιπόν.
Πήρα αυτή την ωραία βάση. Απλά τη βάζεις εδώ πέρα. Μισό. Αυτό ήταν όλο, η συναρμολόγησή της. Να το. Και κοιτάξτε τι ωραία που πάει με αυτό εδώ το ξύλινο. Εδώ πέρα έχω ένα βερνίκι gel polish. Είναι βερνίκι νυχιών για ημιμόνιμο. Έχω δει κάτι πάρα πολύ ωραία γαλλικά μανικιούρ που είναι λευκό και στην άκρη είναι rose gold. Και έλεγα να το δοκιμάσω. Κοιτάξτε. Τι ωραίο χρώμα. Και τα βερνίκια εδώ πέρα από το Temu είναι πάρα πολύ φτηνά, είναι πάρα πολύ οικονομικά, συμφέρει πάρα πολύ. Βάζω μία βάση που είναι, ξέρω εγώ, κάποια επώνυμη μάρκα και το primer και από πάνω μπορώ να βάλω ό,τι θέλω από Temu ή οπουδήποτε και να είναι πάρα πολύ οικονομικό και βγαίνει το αποτέλεσμα φοβερό. Εδώ πέρα βρήκα πάρα πολύ οικονομικά αυτό το ψεύτικο τοίχο, το βλέπετε, που είναι σαν τουβλάκι. Θα σας ανεβάσω τώρα βίντεο, τα επόμενα που θα σας ανεβάσω είναι από το μαγαζί που το φτιάξαμε μέσα στις γιορτές και κάποια σημεία που θα τα βλέπουμε μόνο εμείς είναι γυψοσανίδα σκέτη ή κάτι τέτοιο και σκεφτόμουν αντί να το βάψω, να βάλω έτσι ψεύτικο τουβλάκι που είναι αυτοκόλλητο, είναι πάρα πολύ εύκολο, βγαίνει και πάρα πολύ ωραίο, μπορείς να κάνεις και μια φωτογράφηση μπροστά αλλά και να το βλέπεις ας πούμε. Ή μπορεί να το χρησιμοποιήσεις σε μια παλιά κουζίνα, να πάρεις και να βάλεις έτσι ψεύτικο τουβλάκι και να την αναβαθμίσεις. 5, 6, 7, 8, καμιά δεκαριά φύλλα, πιστεύω ότι πρέπει να είναι 10 τώρα όλα αυτά. Λοιπόν, και είναι 38 επί 35 cm. Δεν μπορούσα να μην δοκιμάσω και κάτι σε ροχαλάκι. Είναι αυτό εδώ. Ωραίο φαίνεται, ούτε πολύ χοντρό, ούτε πολύ λεπτό, ωραία ποιότητα. Ναι, μια χαρά είναι. Εγώ το φοράω και χειμώνα και φθινόπωρο και άνοιξη. Αυτά τα φορέματα. Κοιτάξτε. Όμορφο, ομορφούλη, μου αρέσει πάρα πολύ. Μου αρέσει και η λεπτομέρεια που έχει στο λαιμό, που είναι λίγο σαν πιο φρουφρού. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το φλωράλ, που είναι έτσι μπλε σκούρο με λουλουδάκια. Εδώ πέρα πήρα πάλι για το μαγαζί. Πήρα αυτές τις βασούλες, που είναι πάρα πολύ ωραίες και για φωτογράφηση. Που είναι κανένα βαθμιδάκι. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Που είναι ωραία και για φωτογράφηση, αλλά αν έχεις έτσι μερικά ωραία δαχτυλιδάκια μπορείς να βάλεις στο μπουντουάρ σου διακοσμητικά. Και πήρα 5 τέτοια και να βάλεις ωραία τα δαχτυλιδάκια σου και να τα διακοσμήσεις στο μπουντουάρ σου. Κοιτάξτε τι ωραία. Λοιπόν, παιδιά, νομίζω ότι έφτασα στο τέλος αυτού του τεράστιου haul. Πήρα νομίζω 19 αντικείμενα. Πραγματικά πήρα πάρα πολλά πράγματα. Πείτε μου αν σας άρεσαν, εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ. Θα τα χαρώ όλα πάρα πολύ. Ρίξτε την ματιά σας στο Temu, έχει άπειρη ποικιλία με γκατζετάκια, με πραγματάκια. Νομίζω θα ξετρελαθείτε. Χρησιμοποιήστε τον κωδικό, δεν είναι affiliate, δεν κερδίζω κάτι από αυτό, ναι. Αλλά μπορείτε να πάρετε κουπόνιο, οπότε να κάνετε τις αγορές σας πολύ φτηνότερα. Είναι πάρα πολύ οικονομικά τα πράγματα και βγαίνουν ακόμα πιο φτηνά με όλες αυτές τις προσφορές. Πείτε μου αν σας αρέσουν αυτά τα haul, να ξεκινήσουμε να κάνουμε haul και από το Temu. Αν σας αρέσουν, γιατί θα παίρνω πραγματάκια κατά καιρούς. Και θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Ελπίζω να περάσετε καλά. Πριν φύγετε κάντε μια εγγραφή, για να μην χανόμαστε και να τα λέμε πιο συχνά. Εύχομαι σε όλους υγεία και ευτυχία για την καινούργια χρονιά. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.